προσέφερε και πάλι στα Χριστούγεννα τη μεγάλη γιορτή της αγάπης. Ψάλαμε για άλλη μια φορά το «Χριστός γεννάται, δοξάσατε, Χριστός εξ ουρανών απαντήσατε, Χριστός επί γης υψώσατε». Ναι, γιορτάζουμε και φέτος τη γέννηση του Χριστού μας στη γη. Και πόσες προετοιμασίες δεν κάνουμε εμείς τα παιδιά. Χαιρόμαστε πολύ με την Χριστουγεννιάτικη γιορτή. Με τα τραγούδια, τα ποίηματα, το στολισμό. Μα και στα σπίτια μας οι γονείς μας. Και τι δεν κάνουν για να μας δώσουν χαρά. Να απολαύσουμε τη λαμπρότερη μέρα του χρόνου, τα Χριστούγεννα. Δώρα, γλυκά, στολίδια και πόσα ακόμα. Όλα αυτά όμως, όσο ωραία κι αν είναι, είναι αρκετά για να κάνει ο καθένας μας πραγματικά Χριστούγεννα, για να νιώσουν όλοι μας πολύ χαρά. Είναι αρκετά για να νιώσουμε ότι ζούμε την ίδια εκείνη η νύχτα που γεννήθηκε ο Χριστός στον κόσμο. Ασφαλώς χρειάζεται και κάτι άλλο, πιο μεγάλο, πιο ωραίο, πιο δυνατό. Για να γιορτάσουμε πραγματικά Χριστούγεννα, ας γίνουμε σαν τους βοσκούς που πήραν πρώτοι το μήνυμα από τον Άγγελο ότι γεννήθηκε στη γη ο σωτήρας του κόσμου, δηλαδή απλή και ταπεινή, χωρίς κακίες και μίσος. Ας χαρίσουμε ευγνωμοσύνη από αυτά που έχουμε στο φτωχό αδελφό μας. Τότε θα νιώσουμε αγάπη και θα συναντήσει πάντα της καρδιάς μας τον μικρό Χριστό. Για να γιορτάσουμε πραγματικά Χριστούγεννα, ας γίνουμε κάτω που πρόκειται πολύ, που ζητούσαν την αλήθεια, γεμάτη πίστη, άφησαν την πατρίδα του και ξεκίνησαν για ένα κουραστικό μακρινό ταξίδι. Ας αναζητήσουμε κι εμείς με πίστη αυτόν τον αληθινό Θεό, να το προσκυνήσουμε, να το προσφέρουμε δώρα σαν τους μάγους. Αντί για χρυσό, να του προσφέρουμε την καθαρή καρδιά μας γεμάτη από αγάπη για όλους. Αντί για λιφάνη, να του προσφέρουμε την προσευχή μας. Ο Χριστός που γεννήθηκε από αγάπη θα μας δώσει ό,τι του ζητήσουμε. Αντί για Σμύρνα, ας προσφέρουμε την ψυχή μας γεμάτη καλοσύνη. Ας διώξουμε μακριά μας το μίσος, την αδικία, το ψέμα. Για να γιορτάσουμε πραγματικά Χριστούγεννα, ας γίνουμε σαν τους αγγέλους και ας δοξολογήσουμε με όσα να και αλληλούια το Θείο Βρέφος Μηθλέα. Δόξα εν υψίσει Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Έτσι θα γεμίσει η ψυχή μας χαρά και ειρήνη. Για να γιορτάσουμε πραγματικά Χριστούγεννα, ας γίνουμε σαν το άστρο της Βηθλεέ, αστέρι φωτεινό που θα δείχνει σώτος το δρόμο της χαράς, της ευτυχίας. Αστέρι σαν αυτό που έστειλε ο Θεός τους μάγους και ως οδήγησε στη φάρμα της Βηθλεέ. Ας κάνουμε τη ζωή μας αστέρι λαμπερό που θα το βλέπουν όλοι και θα φωτίζουν από το δικό μας το φως. Για να γιορτάσουμε πραγματικά Χριστούγεννα, ας γίνουμε μια φάτνη, φάτνη αγάπης Χριστογής, φάτνη φτωχική, σπηλιά αγιασμένη, σαν κι αυτή που διάλεξε για σπίτι του ο μεγάλος βασιλιάς. Σε αυτή τη φάτνη της καρδιάς μας θα έρθει να γεννηθεί ο σωτήρας όλου του κόσμου και θα γιορτάσουμε τα πιο αληθινά, τα πιο χαρούμενα Χριστούγεννα. Για να γιορτάσουμε πραγματικά Χριστούγεννα, ας γίνουμε δίκαιοι σαν τον Ιωσήφ που υπηρέτησε το Χριστό μας σιωπηλά και ταπεινά. Υπάρχος πάντα έκανε ό,τι του έλεγε ο Άγγελος. Πόσο μεγάλη χαρά θα νιώσουμε αν γίνουμε κι εμείς διάκονοι του Βρέφους. Και το σπουδαιότερο, ας δεχτούμε για σωτήρα μας το Θείο Βρέφος και θα νιώσουμε γαλήνη τριγύρω μας απλωμένη.
σοφοί, σαν τους μάγους, καθαροί, σαν τους αγγέλους, λαμπεροί, σαν τα αστέρια, ταπεινοί, σαν τη φτωχική σπηλιά, δίκαιοι, σαν τον Ιωσή. Τότε θα γιορτάσουμε τα πιο όμορφα, τα πιο καλά Χριστούγεννα. Θα γιορτάσουμε πραγματικά Χριστούγεννα. Δείτε βαθιά πάνω στη γη, στη γη παντού, καμιά φωνή. Φεύγουν τα αστέρια με φως λαμπερό. Αστράκια μικρά, πώς κύβεται κάτω στη Βηθλέμ και τι θα πούμε. Φάνη μέσα ο Χριστός και λύθηκε. Και η χαρά σας, γιατί τόσο μεγάλη. Ο κόσμος θα σωθεί, θα φύγει το κακό. Και στα παιδάκια ο Χριστός, τι θα τους φέρει. Θα δώσει τη χαρά στη παιδική καρδιά. Φωνές ακούγονται, ψαλμοί και αλληλούια. Ο ουρανός εγέμισε δοξολογία. Στρατιές αγγέλων κατεβαίνουν. Στο Άγιο Βρέφος όλοι πηγαίνουν. Με τα φτερά σας τα λευκά και τις ασπραφτερές στολές σας. Σε ποιο πανηγύρι και χαρά πηγαίνετε μες στη νυχτιά. Γιατί την κάνατε παλάτι με τις γλυκές σας τις φωνές. Γιατί ο Χριστός σε διάλεξε για γεννηθεί φτωχό. Τι άλλο φέρνει στους ανθρώπους ο Χριστός. Υπότιτλοι AUTHORWAVE.
ακολουθεί.
Oh,
ένας ηλικιωμένος γάλλος περπατά στα χιονισμένα δρομάκια του χωριού του. Όλα είναι ήσυχα και γλυκά. Οι παιδικές του αναμνήσεις ξυπνούν και του θυμίζουν το αγαπημένο του χριστουγεννιάτικο τραγούδι. Ζουαγέ, ζουαγέ νοέλ δο μιλ μπουζί, κον σαν τα λεσχέ, λε κλός δε λανουή. Να μου φέρει
παιδιά στο σχολείο μα και στο σπίτι. Στι δουλειέ να μην έχω πρόβλημα. Να, αυτό θα εγώ θέλω να αποψίσω ότι η καινούργια αυτή χρονιά εξυπνάδα και σοφία στη μελέτη στη δουλειά. Και εγώ θέλω την παιδιά μου όλοι να τους αγαπώ και ποτέ να τους ούτε να κάνω λόγο. Θέλω να έχω καλωσή στην καρδιά μου.
Και τώρα η γιορτή μας θα κλείσει με δύο τραγούδια από τη χοροδία του σχολείου μας. Πάλι ο παλιός ο χρόνος και σας ευχόμαστε καλές γιορτές.